ήταν η τουριστική κίνηση τους θερινούς μήνες στη Μεσσηνιακή Μάνη, με τους επαγγελματίες της περιοχής να δηλώνουν πως υπήρξε μια ανάκαμψη μόνο το τελευταίο 15ήμερο. Ξεκινήσαμε λίγο μουδιασμένα τον Ιούνιο και μέχρι τα μέσα του Ιουλίου. Έχει αποκατασταθεί τα πράγματα το υπόλοιπο της περίοδου μέχρι σήμερα και ελπίζουμε να συνεχιστεί καλά το υπόλοιπο της περίοδου. Μέχρι τώρα σχετικώς καλά είμαστε. Έχουμε βέβαια μία διαφορά από πέρυσι της τάξης του μεσοσταθμικά 5 με 10%, που και το 9 βέβαια ήταν πεσμένο σε σχέση με το 8. Ελπίζουμε βέβαια τα χειρότερα να τα βλέπουμε φέτος και να μην έχουμε, και να έχουμε καλύτερα συμβόλαια για το 2011. Δύσκολα τα πράγματα, όχι όπως περιμέναμε, ήταν πολύ πιο δύσκολα. Δεν υπήρχε, μόνο τον Αύγουστο υπήρχε κίνηση. Ελπίζουμε στο Σεπτέμβριο, περιμένουμε καλύτερους πελάτες. Θα δούμε. Οι τουρίστες του εξωτερικού ήταν λίγοι, με τους επαγγελματίες να βγάζουν τα έξοδά τους από τον εσωτερικό τουρισμό και να αναμένουν τώρα τον Σεπτέμβριο. Ήταν απροσδόκητα καλός ο Αύγουστος για εμάς. Και γενικά για την περιοχή, για την Καρδαμίνη, για την περιοχή της Κούπας, φαντάζομαι, και την υπόλοιπη Μεσσηνιακή Μάνη. Ξεκινήσαμε με μία μείωση σημαντική από τους ξένους τουρίστες και είχαμε μία πολύ καλή ανάκαμψη μετά τις 20 Ιουλίου με τους Έλληνες, η οποία κρατάει μέχρι και τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Τώρα μένει να δούμε πώς θα μας πάει ο Σεπτέμβριος, γιατί μας η σεζόν έχει την ιδιομορφία να στηριζόμαστε πάρα πολύ και με το ξένο τουρισμό. Οι τιμές κοιμάνθηκαν στα περσινά επίπεδα, χωρίς όμως να υπάρξει ιδιαίτερη κίνηση. Yes. Και μάλιστα, επειδή έχω και διαμερίσματα, μπορώ να πω ότι κατεβάσαμε πάρα πολύ τις τιμές. Για να έχουμε μια σχετική πληρότητα Ιούλιο-Αύγουστο. Η περίοδο της κρίσης που βρισκόμαστε τώρα, εκείνο που πρέπει να προσπαθήσουμε είναι να κρατήσουμε ποιότητα στις υπηρεσίες μας, χαμηλές τιμές, γιατί το πρώτο κριτήριο με το οποίο επιλέγονται οι τόποι τουρισμού των πελατών μας είναι οι τιμές και η ποιότητα του τουρισμού των υπηρεσιών που παρέχουμε. Θέλω να πιστεύω ότι υπήρξαν, δηλαδή από όλους μας, γιατί συνειδητοποιήσαμε ότι θα υπάρξει πρόβλημα και πιστεύω ότι ήταν, ξεκινάμε από τα δωμάτια και όλα αυτά τα πράγματα, ξενοδοχεία και αυτά, πιστεύω ότι όλοι κρατήσαμε στην περιοχή κάπως λογικές τιμές. Σύμφωνα με τους επαγγελματίες της Τούπας, μεγάλο ρόλο έπαιξε τόσο η οικονομική κρίση όσο και οι περιορισμένες υποδομές. Πιστεύω η κρίση γενικά. Ο κόσμος είναι μαζεμένος, δεν χάλασε πολλά χρήματα, πάρα πολύ ελάχιστα για τώρα. Δεν έκανε όπως έκανε άλλες χρονιές που θα έπαιρνε για το φίλο, για το συγγενή. Φέτος ήταν πολύ κουβωμένοι όλοι. Σε θέματα υποδομών έχουμε λίγο υστερήσεις σχετικά με τις παροχές οι οποίες απολαμβάνουμε από το Δήμο. Είναι περιορισμένες ποιότητας και απόδοσης, αλλά αυτά, εν πάση περιπτώσει, είναι ελεγχόμενα και ελπίζουμε να τα ξεπεράσουμε στα επόμενα χρόνια. Οι επαγγελματίες της περιοχής ελπίζουν τώρα, βασιζόμενοι στα πλεονεκτήματα της Μάνης, ότι η τουριστική περίοδος θα παραταθεί και στους πρώτους μήνες του φθινοπόρου.